Κοίτα να μαθαίνεις λοιπόν και θελάκι θα πω εγώ. Έχουμε αρχαία ελληνικά γάμα λυκείου γνωστό παράλληλο κείμενο από ενότητα 10. Πάμε λοιπόν να δούμε, να θυμηθούμε τι έλεγε στην ενότητα 10. Στην ενότητα 10 λοιπόν λέει ο Σωκράτης: δεν είναι φυσικό και δεν συνάγεται κατά ανάγκη από όσα έχουμε πει ότι οι άνθρωποι αμόρφωτοι, δίχως καμιά εμπειρία αλήθειας, δεν θα ήταν δυνατόν να διοικήσουν ικανοποιητικά μια πολιτεία, ούτε άνθρωποι αφημένοι να περνούν ως το τέλος της ζωής τους μελετώντας. Έρχεται λοιπόν και σε στρέφει τη συζήτηση στο ποιοι είναι ικανοί για τη διοίκηση της πόλης. Οι δεσμότες δεν είναι ικανοί γιατί έχουν άγνοια, είναι αμόρφωτοι και εκτός από αυτό, όπως λέει και παρακάτω, δεν έχουν κάποιον στόχο για τη ζωή τους, είτε δημόσια είτε ιδιωτική ζωή. Από την άλλη μεριά έχουμε τους πεπαιδευμένους, οι οποίοι λέει ζούνε, περνούν ως το τέλος της ζωής τους μελετώντας και ότι δεν πρόκειται να ασχοληθούν με τίποτα πρακτικό, καθώς νομίζουν ότι έχουν μεταφερθεί ήδη όσο είναι ακόμα ζωντανοί και ζουν στα νησιά των Μακάρων, ότι δηλαδή έχουν να ασχοληθούν με τόσα μεγάλα ενδιαφέροντα πράγματα που πλέον εκείνο το οποίο μένει σε εκείνους είναι ακόμα και στην περίοδο που δεν συνεχίζουν την έρευνά τους προς το αγαθό να απολαμβάνουν αυτά τα οποία έχουν πετύχει και ως αυθεντίες πρέπει να τους τιμούν ακόμα και τώρα σαν να ζουν στα νησιά των Μακάρων, δηλαδή να είναι υπερτιμημένοι. Από την άλλη μεριά βέβαια ο Σωκράτης συνεχίζει και λέει ότι οι θεμελιωτές της πόλης, δηλαδή ο κάθε ένας από τους πολίτες αυτής της πόλης, είναι υποχρεωμένος τι να κάνει? Είναι υποχρεωμένος να δώσει σε όλους να μάθουν αυτό το μάθημα το οποίο έχουν περάσει όλοι. Δηλαδή πια την ανάβαση. Η ανάβαση από το επίπεδο των δεσμοτών στο επίπεδο των πεπαιδευμένων. Η ανάβαση είναι δύσκολη. Πάντοτε ο δρόμος προς την επιτυχία είναι δύσκολος, δύσβατος. Παρόλα αυτά όμως πάντοτε σε αυτόν τον δρόμο βγαίνω έξω, στο φως, στον ήλιο, δηλαδή στο απόλυτο αγαθό, στην απόλυτη αλήθεια. Πρέπει λοιπόν όλοι οι δεσμότες να σπάσουν τα δεσμά τους και να κάνουν και αυτοί τον δρόμο προς το αγαθό. Και εμείς, λέει, όλοι οι υπόλοιποι τι να κάνουμε? Να τους βοηθήσουμε να κάνουν αυτό το δρόμο προς το αγαθό, γιατί είναι υποχρέωση του κάθε πολίτη. Έρχεται όμως η απόλυτα λογική απορία του Γλαύκωνα, και ο οποίος αναρωτιέται και λέει: μα γιατί να οδηγήσουμε τους πεπαιδευμένους σε μια κατάσταση δύσκολη, ενώ έχουν αγωνιστεί σε όλη τη διάρκεια της ζωής τους να πετύχουν αυτή την ανάβαση, να βγουν στο φως και να αναζητούν το αγαθό, και τώρα να τους φέρουμε ξανά κάτω στους δεσμότες και θα χάσουν όλες αυτές τις απολαβές για τις οποίες αγωνίστηκαν. Και εκεί έρχεται ο Σωκράτης και επιβεβαιώνει τα λόγια του ξανά και λέει ότι η υποχρέωση του νόμου, όπως λέει κιόλας, ξέχασε, είπα εγώ φίλε μου, ότι το νόμο δεν τον ενδιαφέρει πως μια ορισμένη τάξη στην πόλη θα γίνει ιδιαίτερα ευτυχισμένη. Η υποχρέωση του νόμου δεν είναι να προστατεύει μια συγκεκριμένη ομάδα πολιτών, αλλά να φέρει την ευτυχία σε όλους τους πολίτες, ανεξάρτητα της κοινωνικής ομάδας στην οποία ανήκουν. Αυτή είναι η ευτυχία που πρέπει να πραγματοποιηθεί για όλη την πόλη και για να μπορεί να συνενώνει όλους τους πολίτες και με αυτόν τον τρόπο να μπορούν να έχουν την ευτυχία. Και αν δεν μπορεί να γίνει, λέει, με τον τρόπο τον οποίο δίνεται μέσα από τους νόμους, αυτό να γίνεται με την πειθό αλλά και τον εξαναγκασμό. Η πειθό έρχεται μέσω των νόμων, ο εξαναγκασμός μέσω των ποινών. Και λέει ότι με αυτόν τον τρόπο, λέει, ο νόμος δεν αφήνει τους πολίτες ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει, αλλά όλοι μαζί σαν μία ομάδα ενωμένη να επιδιώκουν το κοινό αγαθό, το κοινό καλό, την ενότητα της πολιτείας. Πάμε λοιπόν να δούμε το πρώτο παράλληλο. Τόμας Μόρ. Ο συγγραφέας και πολιτικός Τόμας Μόρ εισάγει στην πολιτική σκέψη τη λέξη ουτοπία, με το ομώνυμο έργο του Ουτόπια. Πρόκειται για μια περιγραφή μιας επινοημένης αυτάρκους κοινωνίας, οργανωμένης σε ένα νησί που κατοικείται από ανθρώπους με την ίδια κουλτούρα και τον ίδιο τρόπο ζωής. Ένα κεντρικό ερώτημα τίθεται, όπως και στον Πλάτωνα: μπορεί μια τέτοια ιδανική κοινωνία να πραγματοποιηθεί? Για πάμε να δούμε. Από την άλλη, καταλήγω να συγκρίνω την ουτοπία με πολλές άλλες χώρες που φτιάχνουν συνεχώς νέους νόμους
και καμιά τους δεν είναι καλυμμένη από νομοθετικής πλευράς. Οι πολιτείες λοιπόν φτιάχνουν νόμους, αλλά αυτοί οι νόμοι δεν καλύπτουν 100% τους πολίτες. Στις χώρες αυτές, όπου ο καθένας μιλάει για την ατομική του ιδιοκτησία, όσους νόμους και αν φτιάχνουν καθημερινά, ποτέ δεν θα καταφέρουν να προσφέρουν στον καθένα την απόκτηση, τη διαφύλαξη ή τον ασφαλή διαχωρισμό της ιδιοκτησίας που ονομάζεται ατομική. Παρόλο λέει που υπάρχουν αυτοί οι νόμοι, από τη στιγμή που ο καθένας μιλάει για ατομική περιουσία, κανένας νόμος δεν θα μπορεί 100% να καλύψει αυτήν την ατομική περιουσία, ιδιοκτησία του καθενός. Κάτι που οδηγεί σε αδιάκοπες νομικές αντιφάσεις καθημερινά. Όλα αυτά συλλογίζομαι λοιπόν πως δηλώνουν κάτι αληθινό. Ο Πλάτων είχε δίκιο και δεν είναι περίεργο που δεν ήθελε να φτιάξει νόμους για μια πολιτεία που θα αρνιόταν να νομοθετηθεί στη βάση της ισότητας και της κοινοκτημοσύνης. Ο Πλάτωνας εκείνο το οποίο αναφέρει είναι η απόλυτη ισότητα όλων των πολιτών κάτω από τον νόμο και με απόλυτο σκοπό την κοινή ευδαιμονία. Γιατί ο σοφός αυτός άνθρωπος προέβλεψε με ευκολία πως η κοινοκτημοσύνη ήταν ο ένας και μοναδικός δρόμος για μια υγιή κοινωνία. Κάτι που δεν μπορεί να γίνει όταν τα αγαθά του καθενός αποτελούν ατομική ιδιοκτησία. Όταν ο καθένας χρησιμοποιεί τίτλους και αξιώματα για να αρπάζει και να ιδιοποιείται όσα μπορεί, ώστε μια δράκα ανθρώπων να μοιράζεται όλα τα πλούτη του κόσμου, όσα κι αν είναι, τότε στους υπόλοιπους απομένει η ένδια και η φτώχεια. Αναφέρεται λοιπόν σε αυτόν τον διαχωρισμό του πλούτου, λέει από τη στιγμή που υπάρχει η έννοια της ατομικής περιουσίας, ο κάθε ένας προσπαθεί με όλα τα μέσα, θεμιτά και αθέμητα, να αποκτήσει μεγαλύτερη ατομική περιουσία. Με αποτέλεσμα να υπάρχει μια θράκα ατόμων, δηλαδή ένα σύνολο ατόμων που μπορούν να έχουν πολύ περισσότερα πλούτια από τους άλλους και εκείνοι να ζουν σε ευδαιμονία, σε ευτυχία, σε κατάσταση πλούτου, ενώ όλοι οι υπόλοιποι που δεν καταφέρνουν να πετύχουν κάτι τέτοιο να ζουν στην ένδια και στην φτώχεια. Πάμε να δούμε και στον Καντ. Ο Γερμανός Εμμανουέλ Καντ, από τους σημαντικότερους φιλοσόφους της νεότερης εποχής, στη θεμελίωση θέτει ως σκοπό της ηθικής του όχι την ατομική εγωιστική ευτυχία, αλλά μια ζωή σύμφωνη με τον ορθό λόγο. Έτσι ο άνθρωπος θα επιτύχει να ανταποκριθεί στη φύση του και να αξιωθεί την ευδαιμονία. Ένα ερώτημα που τίθεται αφορά τα κριτήρια με βάση τα οποία θα θεωρήσουμε μια πράξη ηθική. Η ηθική αξία της πράξης δεν έγκυται λοιπόν στο αποτέλεσμα που προσδοκάται από αυτή. Επομένως, ούτε και σε οποιαδήποτε αρχή της πράξης, η οποία αρχή χρειάζεται να αντλήσει το κίνητρό της από το προσδοκόμενο τούτο αποτέλεσμα. Η ηθική αξία λοιπόν της πράξης, όπως λέει, δεν ξεκινάει, δεν έχει σκοπό να αναφερθεί στο αποτέλεσμα που προσδοκάται από αυτήν την πράξη και οποιαδήποτε και ούτε και σε οποιαδήποτε αρχή της πράξης, η οποία αυτή η αρχή χρειάζεται να πάρει το κίνητρό της από τον σκοπό τον οποίο πρόκειται να επιτελέσει. Πράγματι όλα τούτα τα αποτελέσματα, δηλαδή η άνεση της κατάστασής μας, μάλιστα ακόμα και η προαγωγή της ευδαιμονίας των άλλων, μπορούσαν να επιτευχθούν και από άλλα αίτια. Και άρα δεν χρειαζόταν γι' αυτό η θέληση ενός ελόγου όντως, στην οποία εντούτοις μονάχα μπορεί να βρίσκεται το ύψιστο και απόλυτο αγαθό. Για να πετύχουμε λέει, την άνεση της κατάστασής μας, δεν χρειάζεται μόνο η θέληση κάποιου ανθρώπου, κάποιου έλεγου όντως, αλλά υπάρχουν λέει και άλλα αίτια για να μπορέσει να επιτευχθεί κάτι τέτοιο. Για τούτο τίποτα άλλο δεν μπορεί να αποτελεί το τόσο εξαίρετο αγαθό που αποκαλούμε ηθικό, παρά μόνο η παράσταση, δηλαδή η έννοια του νόμου καθ' αυτήν, η οποία βέβαια απαντά μόνο στο έλογο εφόσον είναι αυτή και όχι το ελπιζόμενο αποτέλεσμα, ο καθοριστικός λόγος της θέλησης. Άρα, το καθοριστικό αίτιο της θέλησης ενός έλογου όμως όντως για να πετύχει κάτι δεν είναι τόσο πολύ το αποτέλεσμα, αλλά ποιος είναι η παράσταση, η έννοια του νόμου η οποία απαντάται στο έλογο. Σε απλά ελληνικά, εκείνο το οποίο έχει την πιο μεγάλη σημασία δεν είναι το αποτέλεσμα το οποίο θα έχουμε, αλλά οι ενέργειες τις οποίες θα εκτελούμε μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Αν οι ενέργειες αυτές αντλούν τη δύναμή τους μέσα από τον νόμο, τότε είναι ηθικές ενέργειες. Αν όχι, τότε δεν είναι ηθικές ενέργειες. Το αποτέλεσμα και στις δύο περιπτώσεις είναι το λιγότερο το οποίο πρέπει να μας απασχολεί.
Το αγαθό τούτο είναι ήδη παρόν στο ίδιο το πρόσωπο που πράττει με τον τρόπο αυτό και δεν επιτρέπεται να προσδοκάται για πρώτη φορά από το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν, εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι η αιτία, η όλη διαδικασία για να μπορέσω να πετύχω κάτι και όχι τόσο το αποτέλεσμα. Κοινώς οι ενέργειες τις οποίες κάνω για να μπορέσω να πετύχω κάτι. Αν οι ενέργειες αυτές είναι σύμφωνες με τον νόμο, ηθική η πράξη μου. Αν όχι, ανήθικη η πράξη μου. Το αποτέλεσμα, όποιο και να είναι, δεν έχει τόση μεγάλη σημασία. Γιατί εδώ που τα λέμε μπορώ να κάνω μια ηθική πράξη και παρόλα αυτά να συνάδουν άλλες περιπτώσεις, άλλοι παράγοντες και να έχω ένα αρνητικό αποτέλεσμα ή όχι τόσο καλό αποτέλεσμα. Ή και ακριβώς το αντίθετο. Άρα, εκείνο που έχει τη μεγαλύτερη σημασία είναι το είδος των πράξεων τις οποίες χρησιμοποιώ έτσι ώστε να φτάσω στο αποτέλεσμα. Και όχι το αποτέλεσμα αυτό καθ' αυτό. Βλέπετε ότι εδώ διαφορετικά αναφέρει την έννοια του ηθικού νόμου ο Καντ από ότι αναφέρει την έννοια του ηθικού νόμου ο Πλάτωνας. Τι έχουμε, Θανάκη? Ασκήσεις. Πάμε να δούμε. Στο κείμενο 1, να συγκρίνετε την άποψη του Μόρ για τον νόμο και την ευδαιμονία με όσα αναφέρει ο Πλάτωνας στο κείμενο αναφοράς. Και κείμενο 2, να συγκρίνετε την άποψη του Καντ και του Πλάτωνα για τον ηθικό νόμο. Πού τα στέλνουν, Θεράκη? Στο email, κοίτα να μαθαίνεις ένα @gmail.com, στο Instagram Παπουλίδου.st ή στο Viber 6973493 178. Ωραία, μπορείτε να μου τα στείλετε, να σας τα διορθώσω δωρεάν. Με αυτόν τον τρόπο και εγώ μπορώ να σας βοηθήσω και εσείς να δείτε σε τι επίπεδο βρίσκεστε. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε καινούριο βίντεο και να μας κάνετε και ένα like. Ναι, να κάνετε ένα like. Όσο περισσότερο υπάρχει αυτή η διάδραση με το κανάλι, ο αλγόριθμος το καταλαβαίνει και δείχνει το κανάλι σε περισσότερους ανθρώπους και με αυτόν τον τρόπο μπορώ να βοηθήσω και εγώ περισσότερους συμμαθητές σας ή ακόμα και συναδέλφους που μπορεί να θέλουν περισσότερο υλικό. Τι άλλο να πούμε? Να μην ξεχνάνε. Μην ξεχνάτε. Το είπε η Παπουλίδου.